Δευτέρα, 6 Ιανουαρίου στις 12 το μεσημέρι. 1991, η χρονιά που άλλαξε την πορεία του κόσμου. Οι πρωταγωνιστές της ιστορίας μιλούν αποκλειστικά στο μεγάλο κανάλι για τα μεγάλα γεγονότα του 91 και σκιαγραφούν τις εξελίξεις που έρχονται. Παρουσιάζουν ο Νίκος Χατζηνικολάου και ο Νίκος Μεγκρέλης. 1991, η χρονιά που άλλαξε την πορεία του κόσμου. Τη Δευτέρα, 6 Ιανουαρίου στις 12 το μεσημέρι και πάλι μετά από παράκληση χιλιάδων τηλεθεατών. Κυρίες και κύριοι, είναι τα τελευταία γεγονότα από το Μεγάλο Κανάλι. Καλή σας χρονιά, καλησπέρα. Ευνηδίως, πριν από λίγο, από το Υπουργείο Εξωτερικών ανακοινώθηκε ότι την Παρασκευή θα πραγματοποιηθεί στην Αθήνα συνάντηση σε επίπεδο εμπειρογνωμόνων μεταξύ των Σκοπίων και της Αθήνας. Πρόκειται για την πρώτη επίσημη συνάντηση της ελληνικής κυβερνήσεως με εκπροσώπους των Σκοπίων. Αντικείμενο της σύσκεψης, όπως αναφέρει η ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών, θα είναι η όρη που έχει θέσει η ΕΟΚ για την αναγνώριση της ανεξαρτησίας της δημοκρατίας αυτής. Μεταξύ των όρων έχει περιληφθεί και η απαγόρευση της χρήσης του ονόματος Μακεδονία. Κυρίες και κύριοι, η πρώτη ληστεία της χρονιάς έγινε απόψε στις 8.30 σε μια κάβα στο Μενίδη και ήταν πραγματικά άγρια. Οι ληστές πυροβολούσαν δεξιά και αριστερά και δεν δίστασαν να πυροβολήσουν ακόμα και το φρουρό τους κάβας. Ένα γενναίο σκυλί που προσπάθησε να τους σταματήσει. Οι δύο από τους τρεις ληστές όρμησαν στην κάβα του Βαγγέλη Μουστακάτου στην οδό Κωνσταντινούπολεως, κρατώντας ο ένας περίστροφο και ο άλλος καραμπίνα. Εγώ καθόμουν στον πάγκο πίσω και άρχισαν και μου ρίχνανε δεξιά-αριστερά. Και αμέσως άρχισαν και λέγανε ληστεία, ληστεία, τα λεφτά σου. Ρίχνανε δίπλα του, εδώ δίπλα του. Φώναζε, έλα παιδί μου, τι θες, εγώ θα σου δώσω ό,τι θέλεις. Έλα εδώ. Και ήρθε μέχρι εδώ. Ο ιδιοκτήτης τους έδωσε 150.000 δραχμές που είχε πάνω του. Τότε μπαίνει ο τρίτος και ψυχρό λέει: ρίχτε του, λέει, σκοτώστε τον, λέει, μας κοροϊδεύει. Ο Ρούντι, το κόλλεϊ της οικογένειας, προσπάθησε να επιτεθεί στους ληστές. Αυτός με το περίστροφο τον πυροβόλησε στο κεφάλι. Πριν από λίγο χειρουργήθηκε και μάλλον θα γλιτώσει. Οι ληστές πυροβόλησαν τη βιτρίνα της κάβας και έφυγαν με ένα Ford Taunus. Κραδασμού στην νεοσύστατη κοινοπολιτεία προκαλεί η απελευθέρωση των τιμών που αρχίζει από σήμερα σε όλη την επικράτεια της πρώην Σοβιετικής Ενώσεως. Ο αντιπρόεδρος της ρωσικής κυβέρνησης, Γεννάντι Μπουρμπούλης, ανακοίνωσε απόψε ότι η σύσκεψη των 11 που είχε προγραμματιστεί για τις 10 Ιανουαρίου στη Μόσχα αναβάλλεται για τις 25 Ιανουαρίου, ώστε να εκτιμηθούν οι επιπτώσεις από τις ανατιμήσεις. Εν τω μεταξύ, πρόσθετες εξουσίες έδωσε σήμερα ο Μπόρις Γέλτσιν στο δήμαρχο Μόσχας Γαβρίλ Ποπόφ, ώστε να εφαρμόσει ένα ριζοσπαστικό πρόγραμμα ιδιωτικοποιήσεων στην πρωτεύουσα. Την ίδια ώρα, οι μάχες μένονται στη Γεωργία και ο στρατιωτικός διοικητής των δυνάμεων της αντιπολιτεύσεως δηλώνει ότι η γενική επίθεση για την κατάληψη του κοινοβουλίου, όπου έχει καταφύγει ο πρόεδρος Γκαμ Σαχουρντία, είναι θέμα ημερών. Ας δούμε όμως τι γίνεται στη Μόσχα με το θέμα των ανατιμήσεων. Κάθε άλλο παρά γιορτινή είναι η πρώτη μέρα του 92 για τη Μόσχα. Η αγωνία για το αύριο που πλησιάζει δυσίωνο κυριαρχεί. Από τις 2 Ιανουαρίου τριπλασιάζονται οι τιμές στο ψωμί, στα γαλακτομικά προϊόντα, στο αλάτι, στη ζάχαρη και στη βότκα. 4 φορές ακριβότερα θα πωλούνται από αύριο η βενζίνη, το πετρέλαιο, το γκάζι, η ηλεκτρική ενέργεια και τα εισιτήρια στις συγκοινωνίες. Τα υπόλοιπα προϊόντα και οι υπηρεσίες, οι τιμές απελευθερώνονται. Η απελευθέρωση των τιμών ίσως για κάποιο διάστημα γεμίσει τα καταστήματα με προϊόντα. Όμως, όπως εκτιμούν Ρώσοι οικονομολόγοι, οι καταναλωτές θα γίνουν σίγουρα φτωχότεροι. Για την έξοδο από την οικονομική κρίση, επισημαίνουν, απαιτείται άμεση οργάνωση της αγοράς και της παραγωγής. Με πικρό χιούμορ, χιλιάδες Μοσχοβίτες υποδέχτηκαν στην κόκκινη πλατεία τον καινούριο αλλά δύσκολο για αυτούς χρόνο, πετώντας κομφετί από 10 ρούβλα και 50 ρούβλα. Από τη Μόσχα, Δίνα Οικονομίδου για το Mega Channel. Προσβλητικό για ολόκληρη την Ευρώπη χαρακτήρισε ο Πάπας Ιωάννης Παύλος τον εμφύλιο πόλεμο στην Ιουγκοσλαβία στο πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του και τόνισε ότι ο λαός της Κροατίας δεν είναι μόνος στον αγώνα του. Στο πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του, ο Πάπας Ιωάννης Παύλος τάχθηκε στο πλευρό της Καθολικής Κροατίας. Ο Ποντίφικας, μιλώντας στο πλήθος που συγκεντρώθηκε όπως κάθε χρόνο στην πλατεία του Αγίου Πέτρου, απευθύνθηκε σε όλους όσοι υποφέρουν και ειδικά στο λαό της Κροατίας, τον οποίο διαβεβαίωσε ότι δεν είναι μόνο στον αγώνα του. Οι επιλογές κάθε λαού πρέπει να γίνονται σεβαστές, είπε ο Πάπας. Όλοι οι άνθρωποι έχουν το δικαίωμα να ζουν με ειρήνη. Και συνέχισε. Η Ευρώπη επηρεάζεται και προσβάλλεται από τις βιαιότητες στη Ιουγκοσλαβία. Παρά τις συνεχιζόμενες μάχες στην Κροατία, ο ειδικός απεσταλμένος των Ηνωμένων Εθνών Σάιρους Βανς εμφανίστηκε χθες αισιόδοξος. Όλες οι πλευρές φαίνονται πλέον διατεθειμένες να αποδεχτούν το σχέδιο του ΟΗΕ για κατάπαυση των εχθροπραξιών, δήλωσε στους δημοσιογράφους αμέσως μετά τη συνάντησή του με τον Κροάτι πρόεδρο Φράγιο Τούτζμαν. Σήμερα συναντώνται στο Σαράγεβο εκπρόσωποι των κροατικών δυνάμεων και του Ομοσπονδιακού Στρατού. Στη συνάντηση θα πάρει μέρος και ο Σάιρους Βανς. Παρενέσεις και υποδείξεις, πολλές φορές διανθισμένες με χιούμορ, απίθυνε χτες ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Καραμαλής στους πολιτικούς ηγέτες και τα στελέχη του κρατικού μηχανισμού που τον επισκέφθηκαν στο Προεδρικό Μέγαρο για τις πρωτοχρονιάτικες ευχές.
Φανερά ευδιάθετος, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας υποδέχθηκε τον Πρωθυπουργό, τους υπουργούς, την ηγεσία των κομμάτων της αντιπολίτευσης για τις καθιερωμένες ευχές για τον νέο χρόνο. Καλώς τον Κώστα. Πότε έχει το πρώτο ταξίδι, ρώτησε τον Πρωθυπουργό ο κ. Καραμαλής. Η απάντηση του κ. Μητσοτάκη δεν ακούστηκε καθαρά, αλλά το πρώτο ταξίδι του είναι περί τα τέλη Ιανουαρίου στον Ταβός της Ελβετίας. Το ίδιο Γκάρδια ήταν και συνομιλία με τον πρόεδρο του Πασόκ, ο οποίος κάτι είπε για την ηλικία του πρόεδρου της Δημοκρατίας. Εγκάρδιος ήταν ο κύριος Καραμαλής και με την κυρία Δαμανάκη, ενώ τον Υπουργό Εθνικής Αμήνης Ιωάννη Βαρβιτσιώτη τον υποδέχθηκε με τη φράση «Καλώς τον αρχιστράτηγο». Βλέποντας την κυρία Παπαρίγα, ο κύριος Καραμαλής τη ρώτησε: «Πώς τα καταφέρνεις και σε βλέπω συνεχώς στην τηλεόραση?» «Δεν το επιδιώκω, κύριε Πρόεδρε, αλλά δεν μπορώ να γλιτώσω από αυτούς», ήταν η απάντηση. Τον Αρχιεπίσκοπο Σεραφείμ, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, συνέστησε ότι τα σωστά πράγματα γίνονται με λίγα λόγια. Ενώ μόλις είδε τον πρόεδρο του Αριουπάγου, τον ρώτησε: «Γιατί άφησες την τηλεόραση να μπει στην αίθουσα του ειδικού δικαστηρίου?» Και εδώ όμως η απάντηση ήταν χαμηλόφωνη και δεν ακούστηκε. Τέλος, βλέποντας τον διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος, τον ρώτησε πώς βλέπει την κατάσταση της οικονομίας. «Δύσκολα», είπε ο κ. Χαλικιάς. Και συμπλήρωσε ότι αν θέλεις να φτιάξεις την οικονομία, θα πρέπει να κάνεις εχθρούς όλους τους Έλληνες. Νωρίτερα το πρωί, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είχε παραστεί στην επίσημη δοξολογία που έγινε στο Μητροπολιτικό Ναό της Αθήνας. Η τύχη χαμογέλασε σε μια οικογένεια από τα Βαλιρά Μεσσηνίας. Οι δύο χρυσοί λαχνοί του κρατικού λαχείου με τα 400 εκατομμύρια δραχμές πήγαν σε δύο αδέλφια, αλλά γέμισαν με χαρά και ελπίδα μια ολόκληρη οικογένεια. Επένδυση δύχη 10.000 δραχμών. Αποτέλεσμα 400 εκατομμύρια κέρδη για δύο αδέλφια από τη Βαλιρά Μεσσηνίας. Ο Γιάννης Μπουρίκας, 39 χρόνων, τυροκόμος, πίστευε πάντα ότι κάποια στιγμή η ζωή του θα άλλαζε. Και η στιγμή αυτή ήρθε χθες. Η αδερφή του, Αγγελική Γκαρίλα, 40 χρόνων, οικοκυρά, μητέρα δύο παιδιών, ήρθε από τη Φιώτιδα να περάσει τις γιορτές με την οικογένειά της. Και πώς θα αξιοποιήσουν τα χρήματα? Θα δώσω μεγάλο βάρος να επεκτείνω τις δραστηριότητες τις θηροκομικές. Θα τελειώσουμε ένα σπίτι που έχουμε στην Ελάτσια και το χτίζουμε ενημιτελές και φυσικά για τα παιδιά μας. Ό,τι καλύτερο μπορούμε για τα παιδιά μας. Το χρυσό χέρι που τράβηξε τους πολύτιμους λαχνούς ήταν του Βενιαμίν της οικογένειας, Τάκη Μπουρίκα. Και μία λεπτομέρεια. Ο υπερτυχερός με τα 300 εκατομμύρια είναι ανύπατρος. Τι έχετε να πείτε σε όσες γυναίκες σας ακούν τώρα? Και είναι ανύπαντρες. Και είναι ανύπαντρες. Υγεία, ευτυχία και να... Και να τους πάρουν τηλέφωνο. Και να μας πούμε πάρουν τηλέφωνο. Ντυμένο στα άσπα ήρθε ο νέος χρόνος. Δύο ρεπόρτερ του Μέγκα γιόρτασαν την αλλαγή του χρόνου στους δρόμους και με την κάμερα του μεγάλου καναλιού κατέγραψαν τις πρώτες στιγμές του 1992. Μεσάνη, με ευτήριο Αθηνών. Μου είχε ξανασυμβεί αυτό και το 1987. Όλες τις φορές βέβαια, κάθε φορά που φέρουμε ένα νέο παιδί στον κόσμο, όλες οι ώρες είναι για εμάς τους γυναικολόγους οι ίδιες. Πριν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό του 1992, ο γιατρός φέρνει στον κόσμο με κεσαρική τομή ένα πανέμορφο κοριτσάκι βάρους 3 κιλών. 2.900. Το ζωηρό κλάμα της μικρής που γεννήθηκε μαζί με τον καινούριο χρόνο ήταν το καλύτερο δώρο για τη μητέρα της, Εφητόλια, που ευχήθηκε με τη σειρά της. Τι θα μπορούσα να πω, μια λέξη δεν θα μπορούσα να πω. Η καλύτερη τύχη θα έλεγα. Η καλύτερη τύχη για το δικό μου και για όλα τα παιδιά. Στους εθέρες υποδέχτηκαν τον καινούριο χρόνο ο κυβερνήτης, το πλήρωμα και οι επιβάτες της πτήσης 709 της Ολυμπιακής Αεροπορίας από Ρόδο για Αθήνα. Η πρώτη προχρονιά στους εθέρες. Πώς ήτανε? Άψογα, η καλύτερη. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Το 1992 μπήκε. Οι Αθηναίοι και οι Πειραιώτες όμως προσπαθούσαν να βγουν. Συναγερμός. Το 1991 έφυγε με χιόνια και το 1992 βρήκε τα βόρεια ποράστια κάτασπρα. Σύνταγμα 12 και 1. Το Mega Channel καλωσορίζει τον ερχομό του 1992 και εύχεται να είναι καλότυχο και ευτυχισμένο για όλους. Γιορτινά και ήρεμα κύλησαν οι πρώτες ώρες του νέου χρόνου και στη Θεσσαλονίκη. Τρία λεπτά μετά τα μεσάνυχτα, ο πληθυσμός της συμπρωτεύουσας αυξανόταν κατά έναν. Ένας μικρός Μπόμπιας είχε γεννηθεί. Το πρώτο παιδικό κλάμα ακούστηκε σε ιδιωτική κλινική στις 12 και 3 πρώτα λεπτά. Ευτυχής μητέρα, η Σουλτάνα Κοψαχίλη, 28 χρόνων. Σημασία έχει για μία μάνα ότι το παιδί που θα αποκτήσει να είναι υγιέστατο. Από εκεί και πέρα δεν έχει τίποτα άλλο σημασία. Πνιγμένος στη χαρά και ο πατέρας. Το δώρο ήρθε την ημέρα της γιορτής του. Νομίζω ότι ήταν κάτι παραπάνω από το καλύτερο λαχείο που μπορεί να πάρει κάποιος άνθρωπος. Κυρίες και κύριοι, τα χιόνια που έπεσαν χτες στην Αττική έχουν παγώσει από το πολικό ψύχος που επικρατεί και πολλοί δρόμοι αυτή την ώρα είναι πραγματικές παγίδες θανάτου. Το ορεινό δίκτυο του νομού έχει παραλύσει και πάλι, ενώ κοινότητες είναι πνιγμένες στο χιόνι. Χτες οι πιλότοι της αεροπορικής λέσχης γιόρτασαν τη νέα χρονιά στους εθέρες. Μαζί τους πέταξε και η Δήμητρα Σωτηριάδου.
Χωρίς αλυσίδες κυκλοφορούν όχι μόνο οι τολμηροί, αλλά και όσοι πετάνε στα σύννεφα. Οι πιλότοι της ελληνικής αεροπορικής λέσχης γιόρτασαν με τον δικό τους τρόπο την έναρξη της καινούργιας χρονιάς. Χρόνια πολλά, happy new year to everyone! To everyone! Jingle bells, jingle bells! Οι πρώτες πτήσεις άρχισαν πρωί-πρωί. Πόσες ώρες πτήσεις έφτασε να κάνετε αυτή τη χρονιά? Χιλιάδες, πάρα πολλές. Παρότι είναι δίσεκτο χρόνο, πιστεύουμε ότι θα πετάξουν τα αεροπλάνα μας πάρα πολλές. Και ένα από τα βασικά, δεν χρειαζόμαστε αλυσίδες. Στα 2.000 πόδια, το χιονισμένο τοπίο της Αττικής ήταν πολύ γοητευτικό. Στην Καλιφόρνια των Ηνωμένων Πολιτειών, 29 άνθρωποι υποδέχθηκαν κυριολεκτικά στο παραπέντε τον καινούριο χρόνο. Όμοιροι ενός επίδοξου ληστή μιας τράπεζας αφέθηκαν ελεύθεροι λίγο πριν την είσοδο του 1992. Αυτή η αποτυχημένη απόπειρα ληστείας μιας τράπεζας στην Καλιφόρνια μπέρδεψε τόσο τους αστυνομικούς όσο και τους 29 ομήρους του ληστή, που τελικά σκοτώθηκε στην προσπάθειά του να ξεφύγει από την αστυνομία. Λίγη ώρα πριν την απελευθέρωση των ομήρων, κάποιος βγήκε από την τράπεζα με τα χέρια ψηλά και συνελήφθη από τους αστυνομικούς ως ύποπτος. Στην πορεία όμως διαπιστώθηκε ότι ήταν πελάτης της τράπεζας, αλλά η περίεργη συμπεριφορά του παραπλάνησε τους αστυνομικούς. Την ίδια στιγμή κάποιος τηλεφώνησε ότι μία βόμβα είχε τοποθετηθεί μέσα στην τράπεζα, γεγονός που αποδείχθηκε φάρσα μέσα σε λίγα λεπτά. Τελικά οι όμοιροι απελευθερώθηκαν σαν από θαύμα μετά από 6 ώρες εγκλεισμού στην τράπεζα και υποδέχθηκαν τον καινούριο χρόνο με ευχές από τους συγγενείς τους που τους περίμεναν απ' έξω γεμάτη αγωνία. Κλεισμένοι σε ειδικά καταφύγια υποδέχθηκαν πολλοί Τεξανοί τον καινούριο χρόνο. Οι μεγάλες πλημμύρες τους υποχρέωσαν να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Οι βροχές που άρχισαν πριν 2 εβδομάδες έχουν προκαλέσει τις μεγαλύτερες πλημμύρες στην ιστορία του Τέξας. Τουλάχιστον 100 σπίτια έχουν καλυφθεί από νερά στην περιοχή που βρίσκεται ανατολικά του Χιούστον και η τηλεόραση προειδοποιεί ότι υπάρχει ενδεχόμενο τα νερά να παρασύρουν και να φέρουν στην επιφάνεια τα φέρετρα από τα πλημμυρισμένα νεκροταφεία. 15 άτομα έχασαν τη ζωή τους την περασμένη εβδομάδα από τις πλημμύρες, ενώ οι υλικές ζημιές ανέρχονται σε πολλά εκατομμύρια δολάρια. Τι κι αν η Μεγάλη Βουλή είναι κλειστή, στην άμυστη Μικρή Βουλή του Ζαπίου, παρά το κρύο, το πολιτικό θερμόμετρο είχε ανέβει και οι ιδιότυποι αυτοί πολιτικολογούντες, αφού έκοψαν την πίτα τους, είχαν να κάνουν ευχές στους 300 συναδέλφους τους. Η Μικρή Άμυστη Βουλή εύχεται στη Μεγάλη Δαπάνη του Λαού Βουλή να κάνουν εθνική λαοφιλή πολιτική που φέρνει την Ομόνια. Πανηγυρική και εκτός ημερησίας διάταξης η πρώτη συνεδρίαση της Μικρής Βουλής για το 1992. Σήμερα δεν υπήρχαν ενστάσεις, αλλά πρωτοχρονιάτικη πίτα και ευχές προς τους 300 της Βουλής με τη συνοδεία Κονιάκ για το κρύο. Να υπάρχει ειλικρίνεια. Θα δώσουν μια αύξηση στους συνταξιούχους. Να βάλουν μυαλό οι ηγέτες μας πρώτα. Παγκόσμια ειρήνη θέλω. Δεν παρέλειψαν να ευχηθούν και στο κανάλι μας. Ευχόμαστε στο Μέγα Σάντρε να είναι ανεξάρτητο από τα άλλα και να λέει την αλήθεια. Και πριν ληφθεί η συνεδρίαση. Πρώτα πολλά και σ' όλους όλα τα καλά. Και πριν περάσουμε στην πρόβλεψη για τον καιρό, να δούμε τους 6 χρυσούς αριθμούς που βγήκαν από την κληροτήρα του Λότο. Είναι 7. 40, 4, 26, 38 και 2. Κυρίες και κύριοι, από τη διαλογή που έγινε στον πρώτο διαγωνισμό για το 92 του Λότο, βρέθηκαν 5 εξάρια που κερδίζει το καθένα 91.780.980 δραχμές, 1.395 πεντάρια που το καθένα κερδίζει 271.395 δραχμές και 76.416 τεσσάρια που το καθένα κερδίζει 4.050 δραχμές. Πάμε στον καιρό. Για σήμερα, Πέμπτη, στις Κυκλάδες και τη Βόρεια Κρήτη προβλέπονται νεφώσεις με πιθανότητα βροχής ή χιονόπτωσης στις πρωινές ώρες. Στην υπόλοιπη χώρα προβλέπεται σχεδόν αίθριος καιρός. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις μέχρι μέτρη στα δυτικά και βόρεια, ισχυρή ως πολύ ισχυρή στα ανατολικά και στο νότιο Αιγαίο τοπικά θυελώδεις που θα εξασθενήσουν. Η θάλασσα στο Ιόνιο θα είναι ταραγμένη, ενώ στα ανατολικά πελάγη θα είναι κυματώδης έως πολύ κυματώδης και τοπικά στο νότιο Αιγαίο τρικυμιώδης που στη συνέχεια της ημέρας θα κοπάσει. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 5 βαθμούς κάτω από το 0 μέχρι 13 βαθμούς Κελσίου. Για σήμερα, Πέμπτη, στην Αττική προβλέπονται λίγες νεφώσεις. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις μέτρη. Η θάλασσα στο Σαλονικό και το νότιο Ιωνικό θα είναι ταραγμένη και η θερμοκρασία στην Αθήνα θα κυμανθεί από 3 μέχρι 11 βαθμούς Κελσίου. Σχεδόν αίθριος καιρός προβλέπεται και για Θεσσαλονίκη με ανέμους βόρειους μέτριους. Θάλασσα στο Θερμαϊκό λίγο μέχρι ταραγμένη και θερμοκρασία από 4 βαθμούς κάτω από το 0 μέχρι 10 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, το επόμενο δελτίο του Μέγκα είναι στις 2 το μεσημέρι, όπου θα ξαναμεταδοθεί μετά από παράκληση πολλών τηλεθεατών η βαρυσήμαντη αποκλειστική συνέντευξη του εξαπορήτων συμβούλου του Γκορμπατσόφ και του Γέλτσιν, Γιόγκερ Γιάκοβλεφ, στην απεσταλμένη του Μέγκα στη Μόσχα, Ντίνα Οικονομίδου. Η συνέντευξη αυτή έχει μεταδοθεί βεβαίως και στο δελτίο των 8:30. Καλή σας χρονιά, χρόνια σας πολλά, καλό σας βράδυ.